ενασχόληση με τον αθλητισμό για όλους εμάς που ασχολούμαστε, εκτός από την υγεία μας, είναι μια διέξοδος, θα έλεγα, μια δίωδος, ένα όχημα προσωπικής διαφυγής από την καθημερινότητα. Για την νεολαία μας όμως παραμένει, θα έλεγα, η μοναδική διέξοδος στα σημερινά της αδιέξοδα. Το Run Greece μπορεί να είναι ένας αγώνας που γίνεται στα πλαίσια της αθλητικής ιδέας, αλλά έχει μια ιδιαιτερότητα γιατί σε αυτούς τους αγώνες πάνω απ' όλα δίνουμε ιδιαίτερη σημασία στη συμμετοχή και όχι στην επίδοση. Γι' αυτό στο τέλος σε αυτούς τους αγώνες είναι όλοι νικητές. Και οι αγώνες αυτοί είναι μια ευκαιρία, θα έλεγα, για να βάλουμε το διαχρονικό αθλητισμό και τη διαβίου άθληση να τη βάλουμε στην καθημερινότητά μας, στη ζωή μας. Οι αγώνες αυτοί δίνουν ένα μήνυμα, δίνουν το μήνυμα του διαχρονικού αθλητισμού, δίνουν το μήνυμα του εθελοντισμού, της αλληλεγγύης, της ευγενούς άμυλας, του εφαγωνίζεστε. Ο μαραθώνιος δρόμος δεν είναι τίποτα άλλο παρά μια κατάθεση ψυχής και θέλησης από όλους τους αγωνιζόμενους αθλητές. Ετοιμότητα, νομιμότητα, δικαιοσύνη. Αυτοί είναι οι τρεις πυλώνες που ακολουθούσα πάντα στη ζωή μου. Για μένα διαιτητής σήμαινε φίλος, σήμαινε συνάδελφος, σήμαινε συνοδοιπόρος, σήμαινε συναθλητής. Για αυτούς θα το πω. Είναι πολύ σκληρό αυτό το πω. Για αυτούς διαιτητής σήμαινε εργαλείο. Δυστυχώς εκεί είχε φτάσει η διαιτησία. Και ήταν δύο κόσμοι που συγκρούστηκαν σε πιλάνη. Κάποιοι μεγαλώσαμε διαφορετικά, με άλλες αξίες και αρχές. Έχουμε διαφορετικά, πιστεύω, και σήμερα έχουμε, ξέρετε, διαφορετικούς σκοπούς και στόχους. Όλα του κόσμου τα πουλιά, όπου κι αφτερούγησα,
όπου κι αν χτίσαν τη φωλιά, όπου κι αν κελαηδίσα, εκεί που φτερούγιζει ο νους, εκεί που ξημερώνει, μαργώνουν τα πουλιά της γης κι ούτε να δε ζυγώνει. Σαν αερικό θα ζήσω, σαν αερικό. Έχω δώσει πολλές μάχες στη ζωή μου και μεγάλωσα έτσι, ώστε σήμερα μετά από μια διαδρομή ζωής να μην μπορώ ούτε να συρθώ, ούτε να υποκύψω, ούτε να συμβιβαστώ με κανέναν, αλλά και ούτε να εκβιαστώ από κανέναν, όποιος και αν είναι αυτός, όσο ψηλά και αν βρίσκεται. Άνασα είναι καυτέρι και στεπά του Καυκάσου, η σκέψη που παραμιλά και λέει τα όνειρά σου. Όσες κι αν χτίζουν φυλάκια κι αν ο κλειός στενεύει, ο νους μας είναι αλυτάριο, όλο θα δραπετεύει. Σαν αερικό θα ζήσω, σαν αερικό. Σαν αερικό θα ζήσω, Εγώ διάλεξα την ανηφόρα στη ζωή μου και όχι τον εύκολο κατηφορικό δρόμο κάποιον άλλον.